Γεια σας guys, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα Νίγας θα παίξουμε Minecraft. Λοιπόν, το διακόσμησα λίγο την κουζίνα. Πιστεύω να είναι ωραία. Και σήμερα να φτιάξουμε την τουαλέτα όπως είχα προσχεθεί. Κάτσε να φάμε μόνο. Θα κάτσω και έτσι. Πάμε να τη φτιάξουμε. Μόνο τα δωματιάκια έχω φτιάξει. Guys, φτιάχνουμε την κουζίνα σήμερα. Νομίζω την έφτιαξα. Ναι, αυτή είναι. Θα βάλω και αυτό. Θα βάλω και νερό. Την τουαλέτα. Έτσι φτιάχνετε μια τουαλέτα. Βάζεις εδώ, το μοχλό εδώ. Και αυτά πάνω. Ωραία. Κάτσε να πάω να φέρω νερό. Αυτό το φτιάξαμε. Εχθές το έφτιαξα αυτό. Μαζί. Για να είναι πιο ωραίο. Έτσι κλείνεις και έτσι ανοίγεις, κάθεσαι κάτω και χέζεις, έτσι θα χέζεις. Είναι λίγο αστείο. Όσοι δεν ξέρετε guys από Minecraft, δηλαδή τέτοια αυτά τα φτιάξα εχθές, αλλά όχι στο βίντεο. Απλώς εδώ πέρα το διακόσμησα, ήταν η σπηλιά και την έκλεισα. Να, από κάτω έχει νερό. Βλέπετε. Και το διακόσμησα. Απλώς αυτά εδώ πέρα δεν παίρνουν σε chest. Να, 16 diamond, χάλασα ένα γι' αυτό. Επειδή έχω τέτοιο και δίσκο. Το ακούτε. Ελπίζω. Η κότα είναι εδώ πέρα. Να, το κατοικίδιό μου. Έχουμε 3. Έχω 3 κότες, άμα το δείτε. Μία, οι 2 που είναι κάτω και μία πάνω. 3. Εν τω μεταξύ έχω 3 κότες στο σπίτι μου. Να, η μία. Εδώ αυτό είναι παραθυράκι που σκέφτηκα να μην βάλω τζάμια. Είναι για στόχο, δηλαδή με το bow, ξέρω εγώ. Μπορείς να πυροβολήσεις, κάντε και κι εσείς όποτε θέλετε. Εδώ σκέφτηκα να βάλω αυτά, εδώ αυτό για να κάθομαι να τρώω. Έχει ιδιαίτερα πράγματα. Εδώ θέλει 12 level. Εδώ έχω βάλει όλα τα όπλα μας. Πανοπλίες. Έτσι φοράω. Α, και 17 τέτοια.
Δεν το έχω διακοσμήσει όλο. Δεν ξέρω αν έχω κι άλβη. Εκτός άμα πρέπει να φτιάξω. Και θέλω 30 iron για να φτιάξω. Όχι, δεν έχω. Ώρα 30 iron θα να πάρω. Θα έχουμε ένα arvil και άλλα πρέπει να βρω και άλλα iron μετά. Την πόρτα την έχω βάλει για να μην βγαίνουν οι κότες. Τα iron είναι εδώ έτσι. Θα φτιάξω ένα arvil αυτό που... Συγγνώμη για λίγο, μην το κλείσεις. Δεν το τσισε. Βασικά να το σηκώσω. Ναι. Ναι. Έλα. Καλά. Ναι. Ναι. Δεν ξέρω. Συγγνώμη για αυτό που ακούτε. Όχι, μάτι. Ναι, κάνουμε βίντεο. Guys, τώρα θα φτιάξουμε λίγο το σπίτι, συγγνώμη αυτό. Μητέρα μου για να περάσω τα πράγματα, βασικά θα κάνω αυτό. Είναι πολύ απλό, όχι. Τι να πάρω. Φέρε μία θα φάω τελειώς. Βάλε το ένα εσύ. Βάλε και αυτά. Αυτό δεν μπορώ να το ψήσω. Πάω να το ψήσω αυτό. Το arvil λογικά θα μπει εδώ. Δεν έχω πολλά πράγματα. Σκέφτηκα guys να κάνω parkour εδώ, δηλαδή να σπάσω αυτή τη σκάλα και αυτή, ξέρω εγώ, κάτσε να πάρω λίγα blocks από fit, τέτοια, και να κάνω αυτό. Ναι, αλλά μετά δεν θα μπορώ να το κάνω. Βασικά, σκεφτόμουν να κάνω parkour, αλλά λέω άστο γιατί μετά ο τείχος θα με ενοχλεί και δεν θα μπορώ να σκαρφαλώνω καλά. Μου ένας παυλακία. Ω μαλάκα. Τρέχω μία. Να το σκοτώσω. Ωραία, πρέπει να φτιάξω άλλο ένα. Αυτό, παιδιά, είναι το 8ο part. Οπα. Πόσα λεπτά είναι για να ξέρουμε? Ναι.
εγώ. 9. Να τους πάω αυτά στο chest. Τώρα είναι 10. Σε 4 λεπτά, guys, το ξέρετε όλοι και το κλείνουμε το βίντεο. Τουαλέτα τη φτιάξαμε σήμερα, μόνο την πόρτα είχα φτιάξει προάλλες για να είναι έτοιμη. Ωραία, θέλω sticks. Θα πάρω αυτά. Εδώ είναι. Θέλω να είναι απλά να κάνεις τώρα. Guys, αυτά τα θέλω. Τι να βάλω εδώ τώρα. Αυγά έχω, εντάξει. Όχι. Πάρε τα. Ένα θα πάρω. Ωραία, εδώ θα έχω τα αυγά μου. Εντάξει. Guys, αυτά τα χρειάζομαι για να ξέρω που είναι το καθένα. Θα βάλω παντού. Και εδώ. Και εδώ. Μέχρι να βρούμε αγελάδες. Έχουμε καιρό μέχρι τώρα. Πάω στην κουζίνα να φάω λίγο. Ένα ψωμί θα πάρω. Guys, το έχω διακοσμήσει ωραία. 11 λεπτά. Σαν να κοιτάξει μήπως θα φάω. Αυτό είναι ωραίο για κάποιο λόγο, γιατί κάνεις αυτό, ξέρω εγώ, μετά το κλείνεις. Είναι ωραίο. Έχω σκεφτεί κάτι τα chest. Έχω και άλλους τρόπους να κάνω. Να σκεφτώ. Να είναι κριτικότητα. Σκέφτομαι να ανοίξω λίγο το χώρο, δηλαδή παράδειγμα αυτό να πάει λίγο πιο μεγάλο. Να το κάνω λίγο πιο μεγάλο στο επόμενο βίντεο. Στο 9 που θα γίνει και αυτό σήμερα, θα ανεβάσει τώρα αυτό. Στο επόμενο βίντεο που θα είναι το απόγευμα θα παίξουμε Minecraft. Απλώς θα είναι κάτι διαφορετικό τελείως. Μπορεί να φτιάξουμε και σαλόνι. Το σκεφτήκαμε να φτιάξουμε και σαλόνι. Έχω και iron πόρτα, Ωραία, αφού έχω iron. Ναι, σαλόνι θα φτιάξω. Έχω blocks πολλά τέτοια, ξέρω εγώ. Θα βάλω και τα τρίτα, δεν τα θέλω. 13 λεπτά το βίντεο. Άρα ξέρετε. Εδώ πέρα είναι όλα τα βιβλία και αυτά. Τα ξέρετε. $14 λεπτά το βίντεο. Είναι εδώ πέρα firepower. Τα έχω βρει όλα. 14 είναι Λοιπόν, λεπτά. guys, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Αν σας άρεσε, like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!